Πολύ καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, μετά από πολύ brainstorming γενικότερα για το τι ακριβώς βίντεο σκέφτομαι να κάνω και πώς θα ξεκινήσω να τα κάνω. Και ανάλυση και συζήτηση. Και ανάλυση και συζήτηση, η συζήτηση κατέληξε συζήτηση ωρών κατέληξε σε αναβολή. Και από αναβολή σε αναβολή λέμε δεν ανοίγουμε κάμερα να τελειώνουμε. Να δούμε πώς θα βγει. Γιατί όσο η βράση κολλάει στη βράση κολλάει το σίδερο, πώς λέει. Στη βράση κολλάει το σίδερο. Μπράβο. Και γενικά και οι ιδέες μου δεν γινόντουσαν, δεν ακουγόντουσαν και δεν γινόντουσαν αρεστές. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα πέσει από εκεί τώρα το... Γι' αυτό έχεις το ματσούκι μπροστά. Το ματσούκι μπροστά. Λοιπόν... Τι κάνετε πως είστε? Καλό καλοκαίρι. Καλή βραδιά. Εγώ λέω φως αναμένο, η Πολίνα λέει όχι φως αναμένο. Πείτε μας τα σχόλια. Ήνα. Καλλιτεχνικό. Καλλιτεχνικό. Για να μην μπερδεύονται με το Πολίνα. Πώς το πούμε μπερδεύονται με το Πολίνα? Με το Πολυχρονί δεν μπερδεύονται. Και με το είναι δεν μπερδεύονται. Γιατί το είναι 3 γράμματα, πώς θα το μπερδέψεις? Θα με Με πεις την ένα? είναι Λαζοπούλου. Ποια? Εδώ είναι οι διαφορές των γενεών. Αλλά δεν θα πούμε ακόμα πόση διαφορά και τι διαφορά. Τι διαφορά έχουμε? Ναι. Να μην πούμε? Όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Όλα από τώρα θα τα πούμε. Μυστικό. Όχι μυστικό, suspense. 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 Τα βιντεάκια λέμε ότι θα πρέπει να είναι μικρούτσικα για να μην βαριέστε κιόλας. Σκέφτηκα ότι θέλω να είναι σε στυλ συζήτησης, φάση podcast, πείτε το όπως θέλετε, ελεύθερο, ανοιχτό. Tech oriented τα σκέφτομαι, βέβαια δεν είναι περιοριστικό αυτό. Εγώ θέλω να μπει και το movie series ανάλυσης αντολογιστικό. Ζώνη, για να είμαστε ασφαλείς, να δώσουμε και το σωστό παράδειγμα. Μέρα Ζωνίδα. Έχω βάλει ήδη. Όπως κάνω κάθε φορά που μπαίνω στα μάτια. Κύριε Μεσιέ. Και εγώ κάθε φορά βάζω. Στο παντελόνι του. Λοιπόν. Για να μην του πέφτει. Οπότε γενικά εγώ που είμαι δεν είμαι τόσο της τεχνολογίας, ο κύριος εδώ πέρα είναι ο ειδικός. Εγώ είμαι πιο πολύ των ταινιών, των σειρών και του καλλιτεχνικού τομέα, οπότε θα ήθελα να υπάρχουν και τέτοιες συζητήσεις και ο κύριος από εδώ να μου λέει και την άποψή του και τη γνώμη του και φυσικά να υπάρχει και αντίστοιχη συζήτηση. Το πάω και ένα βήμα πιο μπροστά στα comments, ότι θα υπάρχουν comments. Βεβαίως, αυτός είναι και ο σκοπός, να γνωριστούμε, να μας γνωρίσουν. Να ακούγουμε και να μην χτυπάει η ζώνη πάνω. Άμα δεν κοπανάει πάνω στο μικρόφωνο, θα το βρούμε με τη βάση που θα πάει. Με συγχωρείτε για το χέρι. Θα το φτιάξουμε αυτό. Τους θοπεύεις για το χέρι. Έχουμε και το YouTube, πώς το λένε, Censored. Censorship, ναι. Για ποιο πράγμα? Ότι δεν είναι, οι άλλοι το ξέρουν νομίζω πιο καλά, ότι έχουν γίνει λίγο αυστηροί νόμοι για το τι δείχνεται και το τι λέγεται στο YouTube. Καλά, δεν πρόκειται να το κάνουν OnlyFans. Όχι μόνο γι' αυτό, και βία και ας πούμε εγώ σαν θεατής ρε παιδί μου που μπορεί να βλέπω τα shorts και μπορεί να έχει από μια ταινία, μια σκηνή που η άλλη να καπνίζει και το κάνει blur. Το κάπνισμα. Με pixel ας πούμε. Το κάπνισμα. Ναι. Ή ας πούμε μπορεί να... Δεν το έχω δει αυτό, η αλήθεια είναι. Στην καινούργια σεζόν του Euphoria, όσοι το βλέπετε ή σίγουρα μπορεί να έχετε δει ένα reel, γιατί μετά από 4 χρόνια που βγάλαν την τρίτη σεζόν, θεωρώ ότι έχουν γεμίσει όλες οι αρχικές με κάποια reel, με κάποια short video.
ειδικά του τρίτου επεισοδίου, μετά το γάμο που τρέχει αίμα, η μύτη της σκάσει, τη χτυπήσανε, δεν ξέρω, δεν το έχω δει ακόμα. Σε εκείνο το σημείο που υποτίθεται τρέχει αίμα στη μύτη, το έχουν κάνει ασπρόμαυρο. Άλλο το αίμα. Για να μην το αίμα, ναι. Ναι ρε φίλε, αλλά είναι στη μύτη, δεν είναι, ας πούμε... Δεν έχει σημασία, το κόκκινο, υπάρχει κοινό που είναι ευαίσθητο στο αίμα. Άλλο ναι, αυτό, άλλο το τσιγάρο. Ναι, σε αυτό έχεις δίκιο. Νομίζω ότι σιγά σιγά σε κάποια πράγματα γυρνάμε ανάποδα, προς το πίσω. Προς το πίσω. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι τη γιαγιά μου, ας πούμε, που είχε πάει να δει τον Νονό στο σινεμά. Φαντάζεστε τώρα όσοι Και ξέρετε. δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι η δικιά μου γενιά παλεύαμε για αυτήν την ελευθερία και την αμφισβήτηση και την ελευθερία ως προς την έκφραση και να μην υπάρχουν αυτοί οι περιορισμοί. Και το παλεύαμε και ήταν όλοι μαζί μας σε αυτό το κομμάτι και έως ένα σημείο κάποια στιγμή το καταφέραμε. Δηλαδή 2000-2010 15. τα πράγματα ήταν απελευθερωμένα. Ήταν Τώρα, πιο άνετα ως προς αυτό το κομμάτι. Πώς Όχι καταφέραμε... το αίμα, το ότι υπήρχε αυτή η άνεση λόγου. Στο τι θα... Το περιεχόμενο, ποιο θα είναι. Ναι, δεν υπήρχε τόσο έντονο η κουλτούρα του cancel, ας πούμε, όπως γίνεται και με τα άτομα. Εννοείται σε κάποιες περιπτώσεις που, όπως το Me Too, εννοείται θα υπάρχει η κουλτούρα του cancel. Ότι κάποια άτομα έχουν συμπεριφερθεί τόσο απαράδεκτα που δεν μπορείς να το δικαιολογήσεις, ρε παιδί μου. Αλλά σίγουρα δεν είναι και το Ιδρυτελεϊκό Δικαστήριο που θα πάρει τον νόμο στα χέρια του. Σίγουρα είναι μέσω έκφρασης, μέσω έκφρασης της άποψης. Η οποία δεν πρέπει να περιορίζεται. Τι να κάνουμε τώρα, δηλαδή. Ναι, εννοείται. Και να σου πω λίγο και κάτι. Η δικιά μας η γενιά πάλευε, ας πούμε, για να υπάρχει αυτή η αμφισβήτηση και η ελευθερία στην έκφραση. Και οι τελευταίες γενιές λες και παλεύουνε για τον περιορισμό της έκφρασης. Δεν θεωρώ ότι παλεύουν για τον περιορισμό. Νομίζω απλά έχει αλλάξει οπτική. Δηλαδή πάλι παλεύουν για την απελευθέρωση, αυτό που λες εσύ. Αλλά με guidelines. Αλλά με αυτό που λένε, ναι, το political correct. Που βέβαια μετά το political correct μπερδεύεται με την κωμωδία. Δηλαδή ποια κωμωδία είναι προσβλητική και ποια κωμωδία είναι αποδεκτή. Που η κωμωδία είναι κωμωδία γιατί ο καθένας έχει διαφορετικό είδος χιούμορ, γελάει με διαφορετικά πράγματα. Ή ακόμα και οι παλιοί γελούσαν με διαφορετικά πράγματα από ό,τι γελάμε εμείς. Ή υπάρχει των χωρών, το γνωστό αγγλικό χιούμορ, που είναι διαφορετικό από το δικό μας. Φυσικά και πάλι δεν μιλάω για disclaimer, δεν μιλάω για πράγματα τα οποία όντως προσβάλλουν. Όντως, ρε παιδί μου, μπορεί τον άλλον να κάθονται, να τον κάνουν να νιώθει άβολα ή να νιώθει μια προσβολή. Μιλάω για το χιούμορ το οποίο μπορεί να είναι ελαφρώς σαρκαστικό και σίγουρα ειδικά όταν είναι το χιούμορ αυτό που τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς πώς λέγεται. Ποιο? Όταν αφορά την εμφάνιση κάποιου. Shaming. Όχι shaming. Αυτό ακριβώς. Γενικά όταν είναι body shaming ή... Όχι όταν το χιούμορ γίνεται με αρνητικό πρόσημο. Όταν γίνεται σαρκαστικό, ας πούμε, και ξεκινάς πρώτα από τον εαυτό σου να το κάνεις. Να γελάς, ας πούμε, με ένα συσσαγωγικά αρνητικό δικό σου. Πώς, ας πούμε, ρε παιδί μου... Αυτό σαρκάζεσαι. Ναι, κάπως λέγεται, τώρα έχω κολλήσει. Κόλλησα. Δεν μπορεί να μην το εξηγώ και καλά βέβαια, αλλά τώρα έχω κολλήσει και δεν μπορώ να θυμηθώ. Και? Αυτό, ρε παιδί μου, ότι θεωρώ ότι και οι άνθρωποι που λέμε ότι να κάνουμε cancel αυτό σε ένα τέτοιο είδος χιούμορ, θεωρώ ότι είναι υπερβολή. Γιατί όλοι ξεκινάμε, μπορεί εγώ να κάτσω, ας πούμε, και να κάνω ένα αστείο για τις μύτες. Ξεκινάω πρώτα από τον εαυτό μου, γιατί ξέρω ότι έχω, ας πούμε, μεγάλη μύτη. Οπότε θα γελάσω πρώτα με τον εαυτό μου. Δεν το κάνουν οι άνθρωποι για τον τρίτο, κατάλαβες. Το κάνουν πρώτα για τον εαυτό τους.
Οπότε θεωρούμε αυτό, ότι θέλουμε να έχουμε και σίγουρα και ένα κανάλι το οποίο θα μπορούν να υποθούν με ελευθερία οι απόψεις και οι γνώμες ολονών, χωρίς βέβαια να υπάρχουν... Με σεβασμό. Με σεβασμό, χωρίς Εγώ θεωρώ ότι από τη στιγμή που άμα θα γίνεται με σεβασμό, δεν θα υπάρχει και πρόβλημα σε σχέση με την πολιτική ορθής χρήσης του YouTube. Και τα δικαιώματα και οι ελευθερίες του νου ξεκινάνε και σταματάνε εκεί που ξεκινάνε οι ελευθερίες και τα δικαιώματα του άλλου. Μεγάλη αλήθεια αυτό. Σωστά. Οπότε για μας θα μιλήσουμε, εμείς θα γνωριστούμε μαζί σας. Να πούμε ότι είμαστε στη Θεσσαλονίκη, στα δυτικά, στην πανέμορφη Θεσσαλονίκη. Westside. Σαλόνικα. Αν και εγώ δεν κατάγομαι από τα δυτικά, κατάγομαι από τα ανατολικά, έτσι απλά θέλω να το αναφέρω. Σωστό. Χαιρετίσματα στην πατρίδα Χαριλάου, που έχω χρόνια να πατήσω το πόδι μου. Σιγά βρε χρόνια. Πριν 2 εβδομάδες ήμασταν εκεί. Όχι, εντάξει, πριν από 2 εβδομάδες είμαστε εκεί, αλλά εγώ έφυγα από εκεί έχει καμιά δεκαετία και βάλα. Ναι, σαν κάτοικος. Σαν κάτοικος. Αλλά εντάξει, η Θεσσαλονίκη τι είναι όπως μας λένε η υπόλοιπη Ελλάδα, είναι ένα μεγάλο χωριό. Έτσι δεν είναι? Άμα σκεφτείς ότι σε έκταση τουλάχιστον είμαστε όσοι είναι τα άνω και τα κάτω πατήσια. Και αν σκεφτείς ότι όλοι γνωριζόμαστε με όλους, γιατί όχι λίγο φατσικά, πολύ, αλλά ναι, ότι ένας θα είναι ρε παιδί μου γνωστός του άλλου, ή μπορεί να έχουν πάει σχολείο μαζί, μπορεί να έχουν πάει κατασκήνωση μαζί. Υπάρχει και αυτό στην Θεσσαλονίκη, ότι έχουμε τη Χαλκιδική που έχει τις κατασκηνώσεις περισσότερες. Και σαν τη Χαλκιδική δεν έχει και τα ρέστα. Κολλητή Καϊόβη. Ξέρει αυτή. Λοιπόν... Οπότε για αρχή, σε πρώτη φάση αυτό, δεν θέλουμε να σας κουράσουμε. Δημήτρης, Πολίνα, Ίνα, Μίτσος. Τα φιλικά. Αυτό είναι το πρώτο βιντεάκι, έτσι, ψιλοεπίσημο, επίσημο, δοκιμαστικό whatevs. πιλωτικό, που το λένε. Pilot episode. Θα χαρούμε να συνεχίσουμε, θα χαρούμε να το προχωρήσουμε όλο αυτό, το οποίο απαιτεί φυσικά συνέπεια που δεν έχουμε και ιδιαίτερα με μπουκωμένα προγράμματα και οι δύο, αλλά πραγματικά το θέλουμε. Καλό σας βράδυ. Φιλιά.